Γεια σας φίλοι μου. Καλώς ήρθατε πίσω στο Stoic Spectrum. Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι από την αρχή. Η σιωπή σας είναι η δύναμή σας και η αντίδρασή σας είναι η νίκη τους. Αυτή τη στιγμή βρίσκεστε σε ένα σταυροδρόμι. Είναι η στιγμή που αποφασίζετε αν θα συνεχίσετε να παίζετε το παιχνίδι τους, αφήνοντάς τους να ελέγχουν τα συναισθήματά σας, ή αν θα πάρετε πίσω τα ηνία και θα γίνετε ο κύριος της μοίρας σας. Ας σας ρωτήσω κάτι. Κάθε φορά που παρακαλέσατε, που προσπαθήσατε να αποδείξετε την αξία σας, ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Τους έφερε πιο κοντά ή τους απομάκρυνε ακόμα περισσότερο? Βαθιά μέσα σας ξέρετε ήδη την απάντηση. Απομακρύνθηκαν και εσείς καταρρεύσατε. Είναι ένας επίπονος και μπερδεμένος κύκλος. Έτσι δεν είναι? Αλλά εδώ είναι το καλό νέο. Αυτός ο κύκλος τελειώνει σήμερα. Εδώ και τώρα. Θα βουτήξουμε βαθιά στις ερωτήσεις που σας βασανίζουν, στις αμφιβολίες, στα αν και στα ενοχλητικά συναισθήματα που σας κρατούν στάσιμους. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία θα ανακαλύψετε γιατί η σιωπή δεν είναι απλά η καλύτερη απάντηση, αλλά η απόλυτη λύση. Πριν ξεκινήσουμε, μια μικρή χάρη. Πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει», εγγραφείτε στο κανάλι και ελάτε μαζί μου σε αυτό το μεταμορφωτικό ταξίδι. Ας κάνουμε μαζί αυτό το βήμα προς τα εμπρός. Και τώρα ας ξεκινήσουμε. Φανταστείτε αυτό. Στέκεστε στη μέση μιας καταιγίδας. Η βροχή πέφτει καταρακτωδώς και προσπαθείτε απεγνωσμένα να κρατήσετε ένα κερί αναμένο. Όσο περισσότερο προσπαθείτε να το προστατέψετε, τόσο περισσότερο τρεμοπαίζει, απειλώντας να σβήσει εντελώς. Αυτό ακριβώς μοιάζει όταν παρακαλάτε και κυνηγάτε στις σχέσεις σας, μια αγωνιώδης προσπάθεια να κρατήσετε κάτι που ήδη ξεγλιστρά. Ήρθε η ώρα να σπάσετε αυτόν τον κύκλο. Η σιωπή σας δεν είναι σημάδι αδυναμίας. Είναι η δύναμή σας. Μην αφήνετε τη ζωή σας να περιστρέφεται γύρω από κάποιον άλλο. Πάρτε πίσω την ενέργειά σας, επενδύστε την στον εαυτό σας και δημιουργήστε μια ζωή τόσο γεμάτη, τόσο όμορφη, που η απουσία τους γίνεται ασήμαντη. Αυτό είναι το ταξίδι μας. Και όλα ξεκινούν με τη σιωπή. Πούκελ, αμφιβολίες που σου άφησαν δεν είναι τίποτα περισσότερο από σκαλοπάτια για τη μεγαλύτερη σου μεταμόρφωση. Δεν σβήνεις το παρελθόν. Το χρησιμοποιείς για να δημιουργήσεις ένα μέλλον τόσο όμορφο και τόσο δυνατό που επισκιάζει όλα όσα προηγήθηκαν. Ποια θα είναι η επόμενη σου πρόταση? Θα είναι περίμενα ελπίζοντας και κυνηγώντας, ή θα είναι επέλεξα τον εαυτό μου, στάθηκα ψηλά και δεν κοίταξα ποτέ πίσω. Η πένα είναι στα χέρια σου και οι δυνατότητες είναι απεριόριστες. Θυμήσου αυτή την επιβεβαίωση. Γράφω τη δική μου ιστορία. Πες το, πίστεψέ το και κάν το πραγματικότητά σου. Ξεκίνα τώρα. Απελευθέρωσε τις αλυσίδες του παρελθόντος, στάσου στο φως σου και δήλωσε με σιγουριά. Αναδύομαι, διεκδικώ και επαναπροσδιορίζω τη δύναμή μου. Double asterisk.